Καλησπέρα. Χρόνια πολλά, Παύλο. Να ζήσεις. Να είσαι καλά, Παναγιώτη μου. Αυτό για σένα. Είναι ένα CD που μου αρέσει πολύ. Χίλια ευχαριστώ. Από εδώ οι φίλοι μου από το σχολείο. Η Ελένη, ο Χαμίτ, η Δήμητρα, ο Βόιτσακ και ο Βόιτσακ. Παιδιά, ο Παναγιώτης έχει το καφενείο που σας είπα. Γεια σου. Χαίρε πολύ. Λοιπόν, φέρνω τα ποτά. Παιδιά, είσαστε όλοι μαζί στο σχολείο με τον Παύλο? Ναι, κάνουμε μάθημα 8 μήνες τώρα. Εσύ πώς τον γνώρισες? Από τον φίλο μου τον Νίκο. Ο Παύλο δούλεψε 2 μήνες στο καφενείο όταν ήμουν στην Αγγλία. Αλήθεια, ο Νίκος δεν ήρθε? Έρχεται με τη Μελέκ, είναι στον δρόμο. Πήγες 2 μήνες διακοπές στην Αγγλία? Όχι ακριβώς διακοπές. Είχα κάποια προβλήματα υγείας. Είσαι καλά τώρα? Ευτυχώς. Τέλος καλό, όλα καλά, που λένε. Εσύ, Ελέν, είσαι καιρό στην Ελλάδα? 6 χρόνια σχεδόν. Μεγάλη ιστορία. Γνώρισα τον Γιάννη, τον άντρα μου, στη Σέρβια. Αυτός ήταν δημοσιογράφος και εγώ στους γιατρούς του κόσμου. Όταν γύρισα στην Ελλάδα, ήρθα και τον βρήκα. Ταξιδέψαμε πολύ μαζί. Κάποια στιγμή παντρευτήκαμε και μείναμε εδώ. Έμαθες πολύ καλά ελληνικά? Εγώ, όχι τόσο. Η Δήμητρα μιλάει καλά. Στο μάθημα καταλαβαίνει τα πάντα. Είσαι Ελληνίδα, Δήμητρα? Περίπου. Γεννήθηκα στην Αθήνα, αλλά μεγάλωσα στην Αυστραλία. Μιλάω καλά, αλλά γράφω χάλια. Ήρθα λοιπόν στην Ελλάδα για μάθηματα και πρακτική, αλλά ο Βόιτσακ έμαθα τα πρώτα ελληνικά μόνος του. Όχι και μόνος μου. Στη δουλειά. Ήταν εδώ πριν ο αδερφός μου και με βοήθησε.